Μετά τα 40 γίνεται κάτι περίεργο. Ξαφνικά όλα τα εύκολα λεφτά είναι για μας. Προγράμματα, ομάδες, δουλειά μέσα από το σπίτι. Ξέρουν ότι έχουμε ευθύνες, λογαριασμούς, υποχρεώσεις, γονείς, παιδιά, δουλειά και δεν αντέχουμε άλλο και έχουμε και μία σκέψη στο κεφάλι. Αν μπορούσα να βγάλω λίγο παραπάνω θα ανέπνεα. Και εκεί φυσικά πατάνε. Σήμερα δεν θα σου πω πώς να γίνεις πλούσια. Θα σου πω 3 φράσεις που όταν τις ακούω ανάβει κόκκινο λαμπάκι μέσα στο μυαλό μου. Πρώτη φράση. Θα φτιάξεις παθητικό εισόδημα δουλεύοντας μόνο λίγα λεπτά την ημέρα. Έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο. Παθητικό εισόδημα του να παίρνεις χρήματα και να μην κάνεις απολύτως τίποτα δεν υπάρχει. Ούτε με λίγα λεπτά την ημέρα. Θα πρέπει να κάνεις κάτι μία φορά, αλλά θα πρέπει να το κάνεις και ίσως πληρώνεσαι ξανά και ξανά. Αλλά χωρίς να κάνεις τίποτα ή με λίγα λεπτά την ημέρα δεν υπάρχει παθητικό εισόδημα. Εν τω μεταξύ, βλέπεις παντού τις διαφημίσεις. Μία γυναίκα στον καναπέ, με το λάπτοπ, πίνει καφέ με τις φίλες, της χαμογελά. Αυτό που δεν σου δείχνουν όμως είναι οι μήνες δουλειά πίσω από αυτό. Ίσως λεφτά που έβαλε, πλήρωσε μπροστά και αποτυχίες φυσικά που δεν πουλάνε ωραία στη διαφήμιση. Έχω μπει κι εγώ κατά καιρούς σε πράγματα που έδειχναν εύκολα. Πάντα το ίδιο μοτίβο. Πολλά μεγάλα λόγια και λίγες καθαρές λεπτομέρειες. Αν κάποιος δεν μπορεί να σου εξηγήσει μέσα σε 2 λεπτά από πού βγαίνουν τα χρήματα, όχι με φούμαρα, με απλά ελληνικά, τότε από μένα είναι όχι. Απάτη νούμερο 2. Έχεις ιστορία? Γίνε προπονήτρια μέσα σε 30 ημέρες. Έχεις εμπειρία ζωής? Μπορείς να γίνεις μέντορ και να βοηθάς άλλες γυναίκες και εγώ θα σου δείξω πώς. Σίγουρα το έχεις ακούσει αυτό. Εδώ η αλήθεια είναι ότι πιάνουν κάτι αληθινό. Νιώθουν ότι έχουμε πράγματα να πούμε. Μια γυναίκα στα 40, στα 50 έχει πολλές εμπειρίες, έχει πόνους, έχει λάθη, έχει ξαναξεκινήματα και μετά φυσικά έρχεται το πρόγραμμα. Πλήρωσε τόσα, πάρε το πιστοποιητικό σου και σε 1 μήνα θα έχεις υψηλά πακέτα και πελάτησες. Η δική μου θέση σε αυτό είναι απλή. Το ότι πόνεσες δεν σε κάνει αυτόματα ειδικό. Αν το μόνο που πουλάνε είναι να σου μάθουν να πουλάς και εσύ προγράμματα, κάτι δεν κάθεται καλά. Αν για να βγάλεις λεφτά πρέπει να βάλεις μέσα άλλες απελπισμένες γυναίκες, συγγνώμη, αλλά αυτό δεν είναι δουλειά. Και εγώ έχω πουλήσει μαθήματα ό,τι αφορά τα social media, ποτέ όμως δεν υποσχέθηκα σε κανέναν ότι σε 30 μέρες θα βγάζει χρήματα. Υποσχέθηκα αυτό που μπορούσα να δείξω, να παραδώσω και αφού δούλεψε για μένα, δούλευε και για αυτούς. Απάτη νούμερο 3. Μυστική ομάδα επιτυχημένων γυναικών. Μπες στην κλειστή μας ομάδα που όλες οι γυναίκες βγάζουν χρήματα και θα τα καταφέρεις κι εσύ. Αυτοί φυσικά ξέρουν κάτι ακόμα. Πολλές από εμάς νιώθουμε μόνες. Δεν ανήκουμε πια στις παρέες όπως παλιά και ψάχνουμε καινούριες φιλίες. Πότε αρχίζει να βρωμάει και αυτή η ιστορία? Όταν νιώθεις ότι πρέπει να ντρέπεσαι. Όταν νιώθεις ότι πρέπει να ντρέπεσαι αν δεν πιάνεις τα νούμερα όπως οι άλλες γυναίκες στην ομάδα. Όταν σε αυτή την ομάδα ανεβαίνουν μόνο success stories. Και δεν ακούσεις ποτέ κάποια ιστορία που λέει ναι, το δούλεψα, αλλά δεν μου έκατσε, δεν μου πέτυχε. Όταν, ό,τι και να πεις, η λύση είναι αγόρασε και το επόμενο πρόγραμμα. Φυσικά, μια πραγματική ομάδα γυναικών σε κάνει να νιώθεις πιο ελαφριά, όχι πιο λίγη, όχι αποτυχημένη. Ποιοι είναι οι 3 κανόνες μου? Φυσικά, δεν είμαι εδώ για να σου πω τι θα κάνεις με τα λεφτά σου. Θα σου πω μόνο τους δικούς μου κανόνες που ακολουθώ μετά από μερικά μαθήματα που πήρα. Αν ντρέπομαι να ρωτήσω, συγγνώμη, αλλά από πού βγαίνουν αυτά τα συγκεκριμένα λεφτά, τότε δεν μπαίνω στην ομάδα. Αν μου υπόσχονται συγκεκριμένα αποτελέσματα, χωρίς δουλειά και χωρίς ρίσκο, από μένα είναι όχι, γιατί ακούγεται πολύ ωραίο για να είναι αληθινό. Αν πατάνε πάνω στο είσαι 40 και είναι η τελευταία σου ευκαιρία, είσαι 40, είσαι 50 και είναι η τελευταία σου ευκαιρία, εκεί ξέρω ότι στοχεύουν στην ασφάλεια της γυναίκας και όχι στη δύναμή της. Οι γυναίκες των 40, των 50 έχουν δουλέψει, έχουν πληρώσει, έχουν καεί και δεν αξίζουμε να δεχόμαστε παραμύθια για εύκολο χρήμα. Θέλω να ακούσω τη δική σου ιστορία σήμερα. Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Ποια ήταν αυτή η τόσο μεγάλη ευκαιρία που τελικά σε πλήγωσε, τι σου υποσχέθηκαν και τι έγινε στην πράξη και φυσικά ό,τι γράψεις μπορεί να γίνει ιδέα για ένα επόμενο βίντεο για να ενημερώσουμε κι άλλες γυναίκες για να μην πέφτουν στην ίδια παγίδα. Και αν θες και άλλες τέτοιες κουβέντες για γυναίκες των 40, των 50 που δεν θέλουν να τρώνε εύκολα πια τα παραμύθια, κάνε εγγραφή σε αυτό το κανάλι και στείλε αυτό το βίντεο στη φίλη σου που αυτή τη στιγμή ψάχνει να κάνει κάτι εύκολα online. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.